Είναι γερόσκαρη ο πατέρας. Δεν θα το βάλει εύκολα κάτω. Εκείνο το λογαριασμό στην εθνική τον έχει ακόμα ο μπαμπάς. Ναι, αμέ. Α, δεν είναι πολλά. Μην περιμένετε από δάφτα. Μα δεν περιμένω. Τι να περιμένω, έτσι το λέμε, για να περνάει η ώρα. Ο πατέρας να γίνει καλά. Αυτό έχει σημασία. Βέβαια. Εκείνα τα ποτιστικά που πούλησε φέτος στα λεφτά τα έχει. Βέβαια καλέ. Τα έχει κάνει ομόλογα. Ομόλογα, γάμο το και κάτι επιταγές. Τα σπάμε τα ομόλογα, σιγά. Αυτά βολεύονται. Άλλα δεν βολεύονται. Το χρήμα πάει και έρχεται. Ο άνθρωπος όμως άμα πάει. Ο άνθρωπος έχει αξία. Ο άνθρωπος. Και ειδικά ο γονιός. Θυμάστε πώς σας αγαπούσε. Και μάνα και πατέρα στάθηκε για σας. Και πάντα μη μας λείψει τίποτε. Έχεις καμιά ανάγκη, Χρήστο? Τι θέλεις, Χρήστο? Μήπως σου λείπει τίποτα, Χρήστο? Πάρε, Χρήστο. Ναι, αυτό το πάρε Χρήστο το συνήθιζε πολύ. Και τους δυο μας αγαπούσε, Ρόι. Και τους δυο μας φρόντιζε. Ήταν δίκαιος άνθρωπος. Άρε, πατέρα. Άρε, πατέρα. Αυτός εδώ ο τείχος γκρεμίζεται, λες. Αυτός ο τείχος εδώ πέφτει ή είναι φέρον? Πώς δεν πέφτει? Ωραιότατα πέφτει. Και γίνεται με το δίπλα μια σαλονάρα. Ναι, αλλά έτσι θα βγάζετε μια κάμαρη. Α, καθόλου. Για τα υπνοδωμάτια θα ρίξουμε ώρα από πάνω. Θα δούμε. Τι να δούμε, Τζένι μου. Ξέρω εγώ. Ένα σπίτι για 2 οικογένειες. Εξοχικό θα το έχουμε, Τζένι, δεν θα το έχουμε για όλο τον χρόνο. Ναι, δεν λέω, αλλά δεν μας πολύ χωράει. Γιατί δεν είμαστε μόνο εμείς κι εσείς. Είναι και τα παιδιά σου. Τι να τα κάνει, καλό να τα πνίξει. Αφού το έκανε. Δεν είπα αυτό. Υπάρχει κι άλλη λύση. Τι λύση? Μίλα ρε Χρήστο. Να, λέγαμε με την Τζέννη, δηλαδή σκεφτόμασταν να έπαιρνε εσύ Παναγιώτη το κτήμα απέναντι στο νόμο και να κρατούσαμε εμείς αυτό το σπίτι. Μια και εσείς τώρα τελειώνετε το εξοχικό στη μαγούλα. Τι να δεν κάνετε διεξοχικά? Γιατί μην νομίζεις Παναγιώτη, 2 εξοχικά είναι έξοδα. Θα πληρώνεις 2 νερά, 2 τηλέφωνα, 2 λογαριασμούς ΔΕΗ. Τι είναι λογαριασμός? Για να μας προφυλάξετε από τα έξοδα το θέλετε το σπίτι Χριστάκη. Μιλάμε τώρα, λέμε τα υπέρ και τα κατά. Κοίταξε να δεις Χρήστο, γιατί πολύ το είχα καταπλώσει στο χέρι όσο ζούσε ο πεθερός μου. Μα και τώρα ζει. Το ξέρω, αλλά τώρα η περιουσία θα μοιραστεί στα 2. Και το πολύ πολύ να χωριστεί ακριβοδίκαια στα 2. 2. Ναι, κυρία Βάσο μου, στα 2. Πόσα παιδιά έχει ο Κυρθανάσης? 2 έχει. Δεν λέω. Μη μου πεις ότι έχει και εξόγαμο ο Κυρθανάσης να ανεβώ στο σταυρό να πέσω. Όχι. Εξόγαμο δεν έχει. Δες, μια μα τα κοβάρεις. Πριν έτσι να μας φάει. Το σέγγα ή μας βασμόζνο. Κοβόλια τσίσκα. Τι λέτε καλέ? Τίποτα, μη πει, κάνω φρούτο. Σκάσει βάσου. Να σου πω, Ρόι. Όταν λες πολύ έχετε απλώς το χέρι σας. Τι εννοείς? Μίλα Χριστό. Τι να πω? Να τη ρωτήσεις τι εννοούσε. Όχι ρε Τζένι και εσύ. Είπε Ρόι μια κουβέντα. Δεν ξέρεις, Τζένι μου, τι εννοώ. Δεν ξέρεις τι έχετε πάρει τόσα χρόνια από τον πατέρα. Γιατί εσύ ξεχνάς ποιος πληρώνει για τις σπουδές του γιού σου στην Ιταλία. Όχι, ναι, έτσι είναι. Γιατί ποιος πληρώνει για να σπουδάσει η κόρη σου. Η Βίκη μου για να σπουδάσει δουλεύει στο Ciao Antenna. Και πόσο βγάζει από αυτό. Δεν το παρουσιάζει κιόλας, από τσαούσα είναι. Δεν είναι μόνο τσαούσα. Γυρίζει και τα κουτιά στο quiz. Και λέει και uno, due, tre. Και πώς το λέει? Στα Ιταλικά. Uno, due, tre. Και φτάνουν αυτά τα λεφτά που παίρνει για το κολέγιο. Δεν θα σας δώσουμε λογαριασμό όπως τα βγάζουμε πέρα. Εδώ άλλο λέμε. Ενέτη 1988 πήρατε από τον πατέρα 12 εκατομμύρια κανονικά. Ρόι. Όρια τα άλλα. Ρόι, πιο ήρεμα. Τι, για μένα το λέτε? Θα μην έχετε πρόβλημα. Εγώ τα ξέρω. Με όλες τις λεπτομέρειες. Πώς άνοιξε ο κύριος Χρήστος το εργοστάσιο με τα προφυλακτικά. Γιατί πώς το άνοιξα? Με τις πλάτες του Αριστόπουλου. Ναι, Παναγιώτη, είχα ένα πολιτικό μέσο. Γιατί? Ποιος δεν έχει? Εσύ δεν είχες. Αλλά εγώ δεν χώθηκα στο δημόσιο όπως εσύ. Εγώ είχα δημοτικές ιδέες, Παναγιώτη. Είχα σχέδια. Καλά, εντάξει, μη συγχύζεσαι. Εγώ από το 1984, με το που το βγήκε το AIDS, άρχισε να μου γυρίζει στο μυαλό η ιδέα. Ποια είναι η επένδυση του μέλλοντος? Το προφυλακτικό. Γιατί είσαι διορατικός επενδυτής, αγάπη μου, γι' αυτό. Όχι, ναι. Έχει εμπορικό νου ο κύριος Χρήστος. Πολύ εμπορικό νου. Καλέ, ναι. Από το πολύ εμπορικό νου έχει πήξει ακάλυπτες επιταγές. Ρόι. Δεν φταίω εγώ, Ρόι. Έχει κρίση η αγορά. Ο κόσμος δεν έχει λεφτά, δεν αγοράζει. Καλά ρε Χρήστο.
Έχει κρίση το ρούχο, το καταλαβαίνω. Έχει κρίση διασκέδαση, το καταλαβαίνω. Εσείς τι κρίση έχετε? Ξέρω εγώ. Από την πολλή λιτότητα δεν έχει ο κόσμος σκέφτη. Και τέλος πάντων, όταν μιλάμε για κάλυπτες, μη φαντάζεστε κανένα ποσό. 1.000.000 είναι. 1,5. Δεν είμαστε και χρεοκοπημένοι. Θα γίνει και αυτό, Τζένι μου. Με τη ζωή την πολύ έξοδη που κάνετε θα γίνει. Ρώη, σε παρακαλώ. Σε αυτό δεν μας πέφτει λόγο. Αν δεν τραβάγαμε κάθε τόσο λεφτά από τον πατέρα για να σοφαρίσουν, ναι. Αλλά άσε εδώ και μην παρέχει. Όσο ζούσε ο πατέρας. Και τώρα ζει. Το ξέρω. Αλλά τώρα η περιουσία θα μοιραστεί με το υποδεκάμετρο. Μα δεν έχει πεθάνει, ρε Ρώη, ο μπαμπάς. Αν ομιγέννη το λέμε, ό,τι έμεινε θα κοπεί στη μέση. Πες καγκοβορεί! Не мога сега не να να πάει. Да, ми да трябва да знае. Πασό, ναι να μας φάει. Μα τι σκατά λέτε και εσείς κάθε τόσο στα βουλγάρικα. Τίποτα κύριο Τζένι. Και γιατί δεν μιλάτε βουλγάρικα. Για εξάσκηση. Πες καγκοβορεί, трябва да знае хората. Τι της είπες τώρα. Λέγε καλέ τι της είπες. Εγώ θα σας πω. Τι συμβαίνει, Βέσκα? Συμβαίνει ότι μπαμπά σας δεν είναι πια μόνος. Μπαμπά σας το προηγούμενο εβδομάδα παντρεύτηκε. Πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Πάει, πώς πάει? Πού να πάει καλά, εκεί που πάνε όλοι. Θέλω να πω πώς έγινε. Τώρα πριν λίγο πήγα και το είδα να κρατάει μισό μπαμπά από αυτά που φτιάξατε εσείς και ρωρόι. Εγώ αγάπη μου για σένα που σε έφτιαξα, όχι για τον παπά. Το ξέρω, αλλά μία ήδη μου ζήτησε και εγώ το σας. Και γιατί δεν έκανε μια χλάπη να το χλαπακιάσεις θα τελειώσουμε. Τι μαλακίες λες, ρε Ρώη. Τι σημασία έχει ο μπαμπάς. Από μπαμπά πήγε ο μπαμπάς. Τι είπες, δεν κατάλαβα. Λέω, τι σημασία έχει το γλυκό. Το γλυκό πήγε ο πατέρας. Όχι βέβαια. Τότε τι λες. Ξέρω εγώ μέσα στη θολούρα μου τα λέω. Ήρθα Ανάση μου. Πιστεύεις αυτό που έγινε. Σκοτώσαμε τον παπά. Τι μου φαίνεται. Καλά, καλά. Δεν έπρεπε να σας αφήσω να τα φτιάξετε. Δεν έπρεπε. Και ορίστε τώρα, αντί να απαλλαγούμε από τη Βουλγάρα, χάσαμε τον μπαμπά. Και την έχουμε κι αυτή πάνω από το κεφάλι μας. Να της ανήκει με τον νόμο η μισή περιουσία. Αχ, Παναγία μου, γιατί. Το πρόβλημα είναι τι κάνουμε τώρα. Τι θα κάνουμε, τι θα κάνουμε. Όχι με τον μπαμπά Τζένι, με τη Βέσκα τι θα κάνουμε. Ή θα μοιραστούμε μαζί της την περιουσία ή θα περιμένουμε να φάει κι αυτή κανένα γλυκάκι. Παπάκα μου! Γρήγορα φύγατε, παπά μου, πριν της ώρας σας! Παναγιώτη. Χριστό μου. Πόσο λες θα κάνει ένα κότερο? Ρε Παναγιώτη, όχι σπατάλες. Καλά, μια σκέψη έκανα. Ούτε σκέψη, λελογισμένα πράγματα. Θα έχουμε μια άνεση, αλλά λελογισμένα πράγματα. Όψε Παναγιώτη μου, και Άμα με ρωτά Πασκάλη. Τι κλαις τώρα? Να είναι καλό, μακάρι. Ο καημένος ο μπαμπάς μου το φύλαγε το καλύτερο τώρα στο φινάλι. Βέβαια, γιατί σας έλεγε την πιο μεγάλη αδυναμία. Βέβαια, γιατί εγώ θυσιάστηκα. Εγώ τον νοιάστηκα. Και να τώρα που ήρθε η ώρα να τα ληφθείς. Γιατί υπάρχει δικαιοσύνη. Και να τώρα. Όσο το πατέρα, τι ψηλά που είναι, θέλει εσύ να πάρεις το λότο. Άιντε, σκάβε τώρα. Τι κάνεις αυτά, ρε. Σκάβω. Βρε, δώσ' του μια 4 γραμμάρες. Καλά ρε παιδί μου, μη φωνάζεις. Παναγιώτη, πώς την τσάπα. Μύρε Ρώη, μύρε γάμο. Άνθρωπος είναι από κάτω. Μάρα και εσύ πιο μαλακά. Τι θα γίνει, θα κάνουμε τη δουλειά μας απόψε. Τι ήταν αυτό? Κάτι κουνήθηκε. Ο μπαμπάς. Όχι, όχι, από εκεί. Λες θα σηκώθηκε καλά σε άλλους νεκρούς. Αμάν. Παναγιώτη. Ρώη βρικόλακας. Ήταν από εκεί στο τηλεοξύδο τρομάρα σου. Ήταν το ζωντανό νεκρό. Αχ, στα πλήχτηκα, Χριστό. Τι ήθελες μωρή και στη χώρα ρηφιάτικα. Ξέρα που θα τρέχουμε να
νεκροταφεία να πάρω τα παπούτσια τα φλάρ. Έλα, δεν έχεις τίποτα. Έλα, σταμάτα, φτάσε. Εδώ είναι ο παπάς. Χρήστο, φαντάζεσαι ένα σκάμα με λαμποστάφο και να βρίσκομαι μέσα. Για χρειά σου! Σκάσε πολύ μη γελάς. Δεν γελάω. Είναι νευρικό. Το φόβο μου με έχει πιάσει. Μα καλά, εσύ δεν φοβάσαι, ρε παιδί μου. Αγριεύομαι λίγο, αλλά τι να γίνει. 700 εκατομμύρια είναι αυτά. Κι άμα τα πάρουμε, ποιος τη χέζει και τη βέσκα και την περιουσία και όλα. Άσε τη Ρώη και τον Παναγιώτη να τσακώνει με τη Βουλγάρα και τα χτήματα. Εμείς θα το παίξουμε και υπεράνω. Οτιδήποτε δεν ζητάμε τίποτα. Είσαι όμως. Ώρες τρομάζω μαζί σου. Γιατί να μην τα πάρω τα χρήματα. Σαν πως ο Παναγιώτης δεν ξέρει που είναι. Αλλά έρθει να τα πάρει. Όχι βέβαια. Γιατί κλάνει πατάτες. Δεν κλάνει πατάτες. Απλώς δεν είναι χοντρόπετσος σαν και σένα. Ο Παναγιώτης δεν θα μπορούσε να διανοηθεί να κάνει τέτοια πράξη για να πάρει το λότο. Γιατί έχει κάποιες ηθικές αξίες. Ενώ εσύ, παιδάκι μου, δεν έχεις όριο. Δεν ήξερα ότι έχεις ως εκτίμηση τον μαλάκα τον αδερφό μου. Γιατί, αν υπάρχει ένας τίμιος άνθρωπος ανάμεσά μας, είναι αυτός. Εντάξει, είναι λίγο καρμύρης. Αλλά μπροστά σε σένα, 1000 φορές καλύτερος ο Παναγιώτης. Σιγά ρε Τζέλ, σε λίγο θα μας πεις ότι να γουστάρεις κιόλας. Το ότι είναι φτώπακας και σεξουαλικός δεν σημαίνει ότι δεν έχει και προτερήματα. Ένα κομμάτι μάλαμα είναι. Αλλά είχε την ατυχία να πάει να παντρευτεί αυτή την κατινάρα τη Ρώη. Τη τσόκαρο που είναι κι αυτή. Μωρέ δεν μας σχέσεις βραδιάτικο με τον Παναγιώτη. Ρετζένη, Τι είναι? σαν κάποιος να έχεις κάψει εδώ πέρα. Έλα μωρέ Χρήστο, ποιος να έχει σκάψει. Εμείς! Ρώη, Παναγιώτη! Σκάσε μωρή, σκάσε! Θα μας ακούσει μέχρι το ταφλίκι. Πώς και από εδώ τέτοια ώρα, Χριστάκη μου. Ήρθαμε στον πατέρα. Τον επιθύμησες, δεν είναι. Τον είδε ο Χρήστος στον ύπνο του. Χρήστο, τον είδε να ζητάει γλυκό. Τι γλυκό, μπαμπά, δεν σε έφαγε, ήθελε κι άλλους. Δεν ήθελε παπάδε. Καριόκα ήθελε. Κι άμα ο πεθαμένος ζητάει γλυκό, πάει να πει ότι είναι ανήσυχο. Και είπαμε να έρθουμε να του ανάψουμε το κατήλι. Με την τσάπα. Και εσύ είσαι και δεν τσάπα. Και εμείς για το κατήλι ήρθαμε. Ωραία, θα το ανάψουμε να πάμε να φύγουμε. Είπες μόλι πουτάνα. Παναγιώτη! Και εσύ ρε φίδι κολόμπο. Παναγιώτη! Έφαγες σε κολόπεδο το σπίτι στα λιβαντάκια. Έφαγες 5 χρόνια τα λεφτά του μπαμπά, δίθεν ότι σπούδανες. Έφαγες το λεωφορείο του θείου του Κώστα. Και τώρα θες να πας και το λότο μόνος σου. Γιατί ρε! Εσύ δεν το βάζουμε παρέα! Ναι, με μένα. Παναγιώτη, σταμάτα. Φύγε ρε. Φύγε μη σου φέρω μία με την τσάπα και σε χώσω στο λάκκο μαζί με τον μπαμπά. Παναγιώτη! Για το όνομα του Θεού Παναγιώτη, τι πράγματα είναι αυτά, μια οικογένεια είμαστε. Άι, μωρή από τη χάμου, μια οικογένεια είμαστε. Νομίζεις δεν σε άκουσα που είπες κατινάρα. Μα δεν το εννοούσα, Ρώη μου. Αευτείς τα μπούτσια σου, μωρή. Θα πεις στο λευρέτη μου τόπακα. Καλά σου λέει μωρή, τι έχεις και στο στόμα σου και λες. Αν ήξερα τι ακούει θα τα έλεγα, νομίζεις. Τώρα όμως θα με κάνεις να μαλώσω με τον αδερφό μου. Το καταλαβαίνεις? Γιατί ρε, εσύ δεν τον είπες μαλάκα. Θα σε φυτέψω στο λάκκο μου. Παναγιώτη μου, μην ασχολείσαι, δεν εξήγει τον κόπο. Και τους δύο θα σε φυτέψω. Όχι ρε πούστη μου, μια ζωή μαλάκας δεν γίνεται. Αχ, μωρή Ρουφιάνα, έχω πολλά ράματα για τη γούνα σου, αλλά δεν μιλάω γιατί είμαι μια κυρία. Κλάσανε οι κυρίες και βγήκες εσύ. Σκάσε μωρή μου σου καμία. Ωραία, τι λέω εμένα τώρα. Αντί να κάνεις αυτή τη σκέλα στη θέση της, θα χτυπήσεις εμένα. Σου πάτε. Γιατί άκουσα. Τι ήταν αυτό? Κουκουβάγια. Έστε διάλα και πήγε ψυχή μου στην κουλουρή. Δεν μου λες ρε Τζένι. Εμένα είπε σκύλα. Πότε καλέ? Τώρα προηγουμένως. Α, ναι, εσένα σκύλα, γιατί? Πρόσεξε Τζένι, πρόσεξε μην ανοίξω το στόμα μου και γίνουμε κόλος εδώ πέρα. Που ήρθατε με την τσάπα να μαυρώσετε τη μνήμη του πατέρα μου. Γιατί ρε, εσείς ήρθατε να την ασπρίσετε. Σκάσε ρε πούστη. Σκάσε εσύ μη μιλάς. Εσύ δεν έχεις να πάρεις τίποτα. Αυτή τη φορά θα πάρω εγώ. Το λότο είναι δικό μου. Γιατί ρε, πού το βρήκες, στο αμπέλι στο χωράφι. Στο νοκροταφείο ρε και να σηκωθείς να φύγεις. Που θα φύγουμε. Εσύ τι μιλάς μωρή, τι μιλάς, δικό σου είναι ο πατέρας. Είναι του άντρα μου. Και ό,τι είναι του άντρα μου είναι και δικό μου. Και οι τραβηκτικές που έκανε ο Αντρούλης σου από τον μπαμπά για να κάνετε τη βιοτεχνία. Τη δουλειά την έκανα με επιχορήγηση από την ΕΟΚ. Να είναι καλά ο κύριος Αριστόπουλος. Ναι, μας βοήθησε, πες τίποτα. Με αντάλλαγμα φυσικά. Έτσι
δίνεις είναι το πρόβλημα. Τι θες να πεις? Τι να θέλω να πω, μωρή, ξεφτυλισμένη. Για πρόσεχε, Ρόι, για πρόσεχε, γιατί σαν πολλά να μας τα έχετε πει μέχρι τώρα. Μας απειλείς ρε, μας απειλείς τώρα. Παναγιώτη, μην με φτάνεις άκρα. Άντε ρε Νταΐ από εκεί. Δεν κοιτάς τι κάνει η γυναίκα σου με τον κύριο Υφυπουργό. Τι κάνω, μωρή, φίλος μου είναι. 20 χρόνια τον ξέρω τον Αλέκο. Ήμασταν μαζί στην τοπική γαλατσίου από το 76. Από τότε στον εφόραγε. Τι είπες, μωρή? Ας τα τρινίκια και εσύ ρε, τι είπες μωρή. Κάνεις ότι δεν ξέρεις. Καλά, βρε, δεν τρέπεστε. Τι λόγια είναι αυτά πάνω στον τάφο του μπαμπά. Ναι, γιατί ο Μακαρίτης δεν ήξερε νομίζεις. Καριόλας ανέβαζε, καριόλας το κατέβαζε. Ο μπαμπάς την αγαπούσε την Τζέννη. Την καλό βλέπε να λες, γιατί καλός πουτανιάρης ήταν και αυτό. Βάλισε και το άλλο το τσουλί, τη Βέσκα. Λέει τον πατέρα που τανιάρει. Για μάθε το στόμα σου, μωρή. Εγώ ρε, δεν κοιτάς εκεί τι κάνει η γυναίκα σου με τον κύριο Υφυπουργό. Τι είπες, μωρή? Εγώ ρε, Τι είπες, μωρή? εγώ ρε. Εσύ δεν κοιτάς την κορούλα σου που κρατάς το φανάρι. Τι είπες ρε για τη Βίκη μου. Τι νόμισες, ρε? Επειδή δεν στα λέμε. Για υγεία την είχε στην κορούλα σου. Αχ, δεν είναι. Τις κάνει πλάτες, τούτη εγώ. Άντε ρε ύπουλε. Για ρώτα τι με τι γνωριμία βγήκε στην τηλεόραση. Έχει ταλέντο ρε η κόρη μου, γι' αυτό. Τι τουαλέτο, καλέ. Ρε, αφού την είδαμε στην τηλεόραση, την έδειξε στην εκπομπή του Παπανότα. Ήτανε πάνω στο μπαρ και χόρευε και είχε βγάλει το σουτιέ και έκανε έτσι. Έκανε έτσι τη Βίκη μας. Και τούρλο έξω το βυζί. Και τούρλα έξω το βυζί. Παναγιώτη, Μου έλεγε ανθρώπου, την καρδιά του. Σιγά μωρή θα με σκάσεις. Και τούρλα έξω το βυζί. Δεν ήταν η Βίκη μας, ότι λάθος κάναν τα παιδιά. Όχι, η Βίκη ήτανε. άλλη ήταν. Στορκίζουμε στην ψυχή του μπαμπά. Να μισώσουμε να πάρουμε το λότο. Ηρέμησε και όλα καλά θα πάνε. Αχ, εδώ θα πεθάνω. Εδώ θα πεθάνω. Στα πατρογονικά εδάφη. Όχι, Παναγιώτη μου, όχι. Όλα θα διορθωθούν. Και το λότο θα πάρουμε και όλα. Και δεν θα ξαναμαλώσουμε ποτέ. Σύνελπε και μια χαρά θα πάνε όλα. Και τα λεφτά από το λεωφορείο του φίλου του Κώστος θα επιστρέψει. Και από τις ελιές και από το κτήμα στα λιβαδάκια. Πόσα είναι? 20, 30, 50 εκατομμύρια. 30-35 περίπου εκατομμύρια. Θα σε δώσω από τα λεφτά του λότο. Σε παρακαλώ, σύννεφε. Η Βίκη μου. Αυτό θα με πεθάνει, η Βίκη μου. Δεν ήταν η Βίκη μας, από πίκα του είπαν τα παιδιά. Εσύ να μη στεναχωριέσαι, Παναγιώτη μου. Δηλαδή εντάξει 380-320. Ναι, εντάξει. Ήταν αυτό το ξαφνικό. Έλα τώρα, μην το σκέφτεσαι. Είναι η συγκίνηση των ημερών.